φίλοι και φίλες του Άμπολα Sport. Παραμένουμε εδώ στο γήπεδο Τάκης Καραλαμπίδης, στο Χαϊδάρι και στην προπόνηση του Θρίαμβου Χαϊδαρίου. Ο Θρίαμβος Χαϊδαρίου, ο οποίος μετέχει στον τρίτο όμιλο της Β' κατηγορίας και στις 5 πρώτες αγωνιστικές έχει 2 νίκες, 2 ισοπαλίες και 1 ήττα. Μαζί μας τώρα έχουμε εκ των αρχηγών του Θρίαμβου τον Κώστα Λόλο. Κώστα, καλησπέρα. Καλησπέρα σας, καλησπέρα και σε όλους τους φιλάδους του Αμπόλα. Λοιπόν, χαιρόμαστε που είστε εδώ πέρα. Λοιπόν, ευχαριστούμε. Κώστα, πώς κρίνεις την πορεία της ομάδας μέχρι στιγμής στις 5 πρώτες αγωνιστικές? Έχετε 2 νίκες, 2 ισοπαλίες και κάνατε την πρώτη σας ήττα την προηγούμενη αγωνιστική με την Αθηναίδα. Λοιπόν, θα σταθώ στο τελευταίο παιχνίδι. Ήταν ένα δύσκολο παιχνίδι. Αθηναίδα είναι από τις καλύτερες ομάδες του ομίλου. Είχατε προηγηθεί σε αυτό το μάτς, Κώστα? Προηγηθήκαμε στο παιχνίδι. Ήμασταν αρκετά καλοί σε όλα τα σημεία του πρώτου ημιχρόνου. Προωθούσαμε τις οδηγίες του προπονητή μας και αυτό φαίνεται ότι στο πρώτο ημίχρονο είχαμε και τον απόλυτο έλεγχο του παιχνιδιού. Δυστυχώς είχαμε κάποιους τραυματισμούς στο ημίχρονο, αντικαταστάθηκαν κάποια άτομα. Η Αθηναίδα παρουσιάστηκε καλύτερη στο δεύτερο ημίχρονο. Γύρισε το παιχνίδι, είχαμε κάποια φάση στο τέλος του παιχνιδιού να ισοφαρίσουμε. Έτσι είναι τα ντέρμπι, παίζουν και τα 3 αποτελέσματα. Θεωρώ το πιο δίκαιο αποτέλεσμα στο προθεσμικό παιχνίδι ότι θα ήταν ισοβαλία. Ωραία. Όσον αφορά τα άλλα 4 παιχνίδια που έχουμε παίξει, είμαστε μια σχετικά καινούρια ομάδα. Έχει μείνει ένας κορμός από πέρσι. Εγώ ήμουν από πέρσι στην ομάδα. Διαφορετική χρονιά η περσινή, διαφορετική η φετινή. Έχουμε καλούς παίκτες. Είναι νωρίς ακόμα, είναι 5η αγωνιστική. Το πρωτάθλημα είναι ένας μαραθώνιος. Δεν τελειώνει κάτι σε 5 αγωνιστικές, ούτε κρίνεται κάτι. Θεωρώ ότι με δουλειά και με αυτά που μας λέει ο προπονητής μας κάθε εβδομάδα, ότι θα είμαστε ακόμα καλύτεροι και η ομάδα μπορεί να τερματίσει πολύ ψηλά. Πώς κρίνεις τον όμιλο, Κώστα, μέχρι στιγμής, στις 5 πρώτες αγωνιστικές? Θεωρείς κάποιες ομάδες φαβορεί ότι θα παίξουν πρωταγωνιστικό ρόλο? Ο όμιλος είναι, σε σχέση που θυμάμαι και από άλλα χρόνια, είναι αρκετά απαιτητικός. Υπάρχουν ομάδες που είναι αρκετά καλές. Αυτό αποδεικνύεται και από κάθε αγωνιστική ότι τα αποτελέσματα είναι αμφίροπα. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι η Αθηναίδα είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Δεν μπορώ να πω ότι υπάρχει κάποιο φαβορί και αυτά. Η Άμυλα είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα που παίξαμε. Έχουμε να παίξουμε με ακόμα 15 ομάδες. 10 για την ακρίβεια. Έχουμε παίξει τα 5 παιχνίδια. Δεν τις ξέρουμε τις ομάδες όλες. Οπότε δεν μπορώ να πω κάποιο φαβορί. Δεν υπάρχουν φαβοροί και outsider. Βλέπετε κάθε αγωνιστική τα αποτελέσματα είναι αμφίροπα. Ωραία. Κώστα, τώρα ακολουθεί το παιχνίδι την Κυριακή στο γήπεδο της Αλεπότρυπας, στην Κυψέλη, με τον Αστέρα Εξαρχείων. Ναι. Είναι ένα ιδιαίτερο παιχνίδι. Η ιδιαιτερότητα προκύπτει και από το γήπεδο. Είναι ένα μικρό γήπεδο. Ο Αστέρας Εξαρχείων είναι παραδοσιακά μια δυνατή ομάδα, σκληρή ομάδα. Στόχος μας, όπως σε κάθε παιχνίδι, είναι η νίκη. Δεν κοιτάμε κάτι άλλο. Έχουμε κάνει καλή προετοιμασία μέσα στη εβδομάδα. Περιμένουμε αυτό το παιχνίδι και πιστεύω ότι θα πάρουμε τους 3 βαθμούς την Κυριακή. Ποιος θα είναι ο στόχος της ομάδας, με τι θα είσαι ευχαριστημένος στο τέλος της σεζόν? Θεωρώ ότι κάθε ομάδα που ξεκινάει από την αρχή της σεζόν, στόχος είναι να τερματίσει όσο πιο ψηλά γίνεται. Θεωρώ και πιστεύω στην ομάδα και στα παιδιά και στους συμπαίκτες μου ότι η ομάδα θα βρει τα πατήματά της, ήδη τα βρίσκει, ήδη από το πρώτο μέχρι το τωρινό παιχνίδι είναι πολύ, πολύ καλή ομάδα. Το λυπηρό είναι ότι ποτέ δεν έχουμε παίξει μια αγωνιστική πλήρης. Εντάξει, έτσι είναι το ποδόσφαιρο, τραυματισμοί. Ελπίζω να γυρίσουν και τραυματίες και να είμαστε αυτοί που πρέπει στα παιχνίδια. Πάντως, σίγουρα η ομάδα, ο στόχος αν με ρωτάτε, είναι να ανέβει κατηγορία. Θα προσπαθήσουμε, είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο λόγω και των ομάδων που υπάρχουν στον όμιλο. Αλλά σας είπα, είναι ένα πρωτάθλημα 30 αγωνιστικών, ένας μαραθώνιος. 5 αγωνιστικές δεν λένε κάτι, οπότε κοιτάμε το κάθε παιχνίδι ξεχωριστά και στο τέλος θα κάνουμε ταμείο. Πάντως η ομάδα έχει ενισχυθεί. Εσύ ήσουν και στην Α κατηγορία, επειδή ήσουν και στην Α κατηγορία, σε σχέση με την προηγούμενη αγωνιστική χρονιά, φέτος η ομάδα έχει ενισχυθεί με τελευταίο μεταγραφικό απόκτημα τον Παναγιώτη Λαγού από την Κυπούπολη. Η ομάδα σε σχέση με πέρσι έχει ενισχυθεί σε όλες τις θέσεις.
και ο Στάσος Βαφιάδης που ήρθε και ο Χρυσούς Τσαγιάννης που έχει έρθει και άλλα παιδιά που έχουν έρθει, ο Ντίνος Τσεβελέκος και τελευταίος ο Παναγιώτης ο Λαγός. Είναι πάρα πολύ καλοί παίκτες με παραστάσεις από α κατηγορία. Τώρα μπήκαν τα παιδιά, θέλουν και χρόνο να προσαρμοστούν. Καταλαβαίνετε ότι σε μια καινούργια ομάδα πάντα χρειάζεται χρόνος. Γι' αυτό σας είπα ότι παιχνίδι με παιχνίδι γινόμαστε καλύτεροι και θεωρώ ότι πολύ σύντομα η ομάδα θα είναι ακόμα πιο ανταγωνιστική στα παιχνίδια της. Ωραία. Η διοίκηση Κώστα είναι δίπλα σας, έτσι? Εγώ είμαι από πέρσι στην ομάδα. Η διοίκηση, επειδή έχω πάει και σε άλλες ομάδες, είναι εξαιρετική. Όλοι, ο κύριος Μαλαπάνης, ο κύριος Μαρινάκης, είναι άνθρωποι που είναι κοντά στην ομάδα, ο γενικός αρχηγός ο Γιώργος Τζαμαλής, όλοι, οι κότσες, ο Γιώργος ο Γεωργιάδης, ο Αντώνης ο Ζαφυριάδης, οι κότσες, είμαστε μια οικογένεια, δεν ξέρω, το ακούτε σαν κάτι, το ακούτε συνέχεια ότι είμαστε οικογένεια, όντως εδώ στο Θριάμβο είμαστε οικογένεια και ξέρω αν παρακολουθήσατε και την προπόνηση. Ναι. Τα πειράγματα και αυτά είναι κάτι που το ευχαριστιόμαστε. Αυτό είναι και το ζητούμενο. Εκτός από το παιχνίδι της Κυριακής, να το ευχαριστήσεις και μέσα στη βδομάδα. Βλέπεις τους συμπαίκτες 5 φορές τη βδομάδα, το ζητούμενο να το ευχαριστήσεις. Ποιος δέχεται τις περισσότερες πλάκες και ποιος κάνει τις περισσότερες πλάκες? Λοιπόν, μια που το ανέφερες. Τις περισσότερες πλάκες δεν τις ανέχεται ο Ντίνος ο Τζεβελέκος. Αλλά είναι αυτός που κάνει και τις περισσότερες. Είναι ιδιαίτερο άτομο, είναι πάρα πολύ καλός παίκτης και ο Ντίνος ο Τζεβελέκος ήταν από πέρσι στην ομάδα, τον γνώρισα. Έφυγε το Γενάρη, ξαναγύρισε, χαιρόμαστε που είναι εδώ πέρα. Έχει βοηθήσει την ομάδα και αν τον γνωρίσετε εκεί θα καταλάβετε ότι είναι το πειραχτήρι της ομάδας. Ωραία. Και δύο λόγια να μου πεις και για τον προπονητή σου, τον Αντώνη τον Ζαφυριάδη. Ναι, με τον Αντώνη τον Ζαφυριάδη έχω συνεργαστεί και στο παρελθόν και στον Κεραυνό Πετρούπολης που ήμουνα. Είναι ένας προπονητής που προσωπικά εμένα με εμπνέει. Είναι πολύ σημαντικό να είσαι ερασιτέχνης, να έρχεσαι κάθε εβδομάδα να κάνεις την προπόνηση με τους φίλους σου και να παίζεις την Κυριακή τον αγώνα σου και να έχεις και έναν άνθρωπο που να τον θέλεις, να ακούσεις τις οδηγίες σου και να δουλεύεις μαζί του. Ο Αντώνης Ζαφυριάδης είναι ένας από αυτούς τους ανθρώπους. Χαιρόμαστε που τον έχουμε και φέτος στην ομάδα. Όλα τα παιδιά χαίρονται για τον coach. Και θέλουμε να πιστεύουμε ότι στο τέλος της χρονιάς θα ικανοποιήσουμε και τους στόχους μας. Και θα είμαστε και ευτυχισμένοι. Άρα, να περιμένουμε από την ομάδα συνέχεια του πρωταθλήματος μια ακόμη καλύτερη εικόνα. Σας το είπα και από τη στιγμή που θα επιστρέψουν και οι τραυματίες. Σας το είπα και προηγουμένως, η ομάδα έχει ενισχυθεί, ενισχύθηκε τις τελευταίες δύο εβδομάδες, υπάρχουν οι τραυματίες. Σας είπα ότι το πρωτάθλημα είναι ένας μαραθώνιος, πέντε αγωνιστικές δεν κρίνουν κάτι. Σίγουρα είναι πάρα πολύ δύσκολος ο όμιλος, αλλά και ο Θρίαμβος είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Και θέλω να πιστεύω ότι θα θέσει γεραίες βάσεις και θα πρωταγωνιστήσει και φέτος το πρωτάθλημα. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Πάντα επιτυχίες. Υγεία πάνω απ' όλα. Υγεία να μην έχουμε διακοπή, Κώστα, στο... Το ελπίζουμε, γιατί, εντάξει, ούτε για μας είναι ευχάριστο, ούτε για τους ανθρώπους που έρχονται στο γήπεδο και ξεσκάνε. Γιατί, όπως είπαμε, είμαστε ερασιτέχνες και πάνω απ' όλα πρέπει να περνάμε και καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας.